καφέ. Όχι, δεν έχει κάρτα. Κουτσιαδικούλης! Τώρα που έβαλε το γκολ, τώρα πήρε και τα πάνω του. Κράτα και γάμι. Και τώρα θα το κάνει αλλαγή, θα δεις. Μας τρελαίνεις. Τώρα θα το κάνει αλλαγή, θα δεις. Ώστε να πω. Μα δεν έχεις παίχτη για το ρόμπο, δεν είχες άλλα χάπ. Αυτό είναι το 4-4-2 ρε φίλε. Έτσι. Όχι το ρόμπο. Και όμπερς. Α, είπαμε ξεμπούκομα θέλει.